Άντε πάλι, εγώ πάντως. Κάνω έτσι, περίμενε. Αφού σου λέγει πιο το σώμα. Πάμε, πάμε. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Για να μπούμε. Τώρα πέρατε. Μια φουντοσύνια ανταμώσω κάτω στην ακρογιαλιά. Σαν απειλή ακούγεται. Να με χορτάσεις όλο χάδια και φίλια. Θα ήθελα να με χορτάσεις. Ναι, τι είναι όλα αυτά. Cuánta la vera no tiene cara mala. Εμείς δεν πρέπει να το λέμε τεραραρέ. Καλά λέει. Εκεί που τραγουδάμε τεραραρέ. Όχι, παιδιά, συγγνώμη, δεν ξέρω, εγώ εδώ έχει cuánta la mera, κάτι... Να το πούμε αυτό. Πάρε το ξέρεις. Cuánta la mera, consiga la mera. Όχι μαλάκα, εγώ δεν παίζω αυτά. Αυτά δεν τα παίζω αυτά. Αυτά είναι από το κόμμα. Κομματικά είναι και αυτά. Ναι. Σας αφήνω εγώ, πάω να τραβήξω λίγο την ψισταριά. Σας έπιασα. Πω, μυρωδιές. Έχω φάει τέτοιο. Από το τέτοιο της Μελίτης, δεν είναι? Ναι. Από το Κρεοπόλι. Ναι, ναι. Φράγωση για